Riders, τι κάνετε μωρέ? Κάνατε τα μπανάκια σας? Όλα good? Εμείς εδώ, ξέρεις, είπαμε να πάρουμε τα βουνά έτσι λίγο να ξεμουδιάσουμε. Έτσι να κάνουμε μια βολτίτσα στα ορεινά. Εδώ το Σίντε παραπονιότανε. Τι να κάνουμε? Ήρθαμε εδώ πάνω στα Σκύφου. Τώρα κατεβαίνουμε στη γωνιά. Έχετε δει την ταινία Ρόδα Τσάντα και Κοπάνα που έπαιζε ο Μπίλιας? Και εμείς του Μπίλια θα πάμε τώρα. Ελπίζω να έχετε δει το βιντεάκι που λέω για τη διάσκηση της Κρήτης, έτσι. Πρώτα ο Θεός το Νοέμβρη θα γίνει χαμός. Αλλά έχω να πω το εξής. Αυτό το βολταράκι δεν είναι για όλους. Δεν είναι για τους γκαζιάριδες, δεν είναι για τα πολλά κυβικά, γιατί θα κουραστούν τα μωράκια μου. Και ενώ θα έρθουν με ενθουσιασμό, θα πούνε ξαφνικά, θα γίνει ξαφνικός θάνατος. Θα πούνε, ξέρεις μωρέ, έχω ένα μνημόσυνο τελικά και πρέπει να πάω. Επειδή το έχω δει πολλές φορές στο επεισόδιο αυτό, για όσους έχουν τέτοια διάθεση να έρθουν, καλύτερα να μην έρθουν από τώρα στο βολταράκι, μάγκες μου. Είναι χειρότερο να κάνεις το 1/5 από το να μην το κάνεις καθόλου. Βέβαια. Γι' αυτό ετοιμαστείτε καταλήλως. Φορέστε παπουτσάκια καινούρια, αλυσιδούλες καινούριες και ετοιμαστείτε. Γιατί ο Νοέμβρης έρχεται. Κουφάλες. Ραντεβού στα βουνά. Νιάου. Κάτσε, γιατί ξέχασα να πω ότι η διαδρομή μας θα περάσει από εκεί, από τα Μεριοκέφαλα κάτω, που είναι φοβερή, Όπου και έχει έτσι πλατάνια, γριλιάδες, νερά. Πολύ ωραία είναι. Αυτή θα είναι βέβαια η τρίτη μέρα, Ποιος ζει, ποιος πεθαίνει μέχρι τότε. Είναι βέβαια, είπαμε, αυτή η βόλτα είναι δοκιμή μοτοσικλέτας και αναβάτη φυσικά. Να δούμε, το έχουμε? Είμαστε ή θα πεθάνουμε? Το ένα είναι το σίγουρο. Η νύφη, αυτό το ταπεινό μονοκύλιδρο από τα Συνδίας, το έκανε και με μεγάλη επιτυχία και με πολύ χαμηλή κατανάλωση. Για να δούμε τα υπόλοιπα. Made in Japan και καλά, Made in China και καλά. Τι θα λένε? Θα τα πάνε καλά ή θα τα πετάξουμε από κανένα και από κάτω? Κουφάλες. Πάμε μωρέ. Εδώ έχουμε ένα ωραίο φιδάκι και κατεβαίνει για το Ασκύφου, άκυρο, κατεβαίνει για την αστή γωνιά. Είναι φιδάκι γνήσιο, Εδώ. Πώς το λένε οι Ηρακλειώτες? Μαλαντεζάκι. Κάπως έτσι. Μιας και είμαι και ηλεκτρολόγος, έτσι λέει το επαγγέλματος να πούμε. Έτσι. Βέβαια. Ωραία γριάδα, έχει γίνει και ωραία βραδιά. Κάντε κουφάλες στα μπανάκια σας τώρα που είναι καλοκαιράκι, γιατί στο βολταράκι δεν θέλουμε να αρρωστήσετε, μπορεί να βρέχει κατά όλη τη διάρκεια της βόλτας. Μην μου αρρωστήσετε και από πάνω. Θα είναι ασερνικιά η βόλτα, όπως συνήθως σε όλες οι δικές μου οι βόλτες, οι περισσότερες δηλαδή. Έχουν κάτι έτσι, μυρίζουν λίγο βαρματίλα ρε παιδί μου. Δεν είναι light, δεν είναι 10-20 χιλιόμετρα 30. Έχει ξύλο, πέτρα, υδρότα και σπέρμα. Γι' αυτό ετοιμαστείτε κουβαλίτσες. Πρέπει να είναι και το μηχανάκι σε καλή φυσική κατάσταση και ο οδηγός. Εάν ένα από τα δύο δεν είναι, κλάψε, μανούλα. Το πετάμε από τον τρεμό, ή το ένα ή το άλλο. Βέβαια. Ή του βάζουμε φωτιά, ξέρω εγώ. Να ψήσουμε τις μπριζόλες. Οι διανυκτερεύσεις θα είναι σε σκηνή φυσικά, για τους πυροπυρηνικούς.
έτσι για τους πιο ελαφριού τύπου. Θα είναι σε δωμάτιο. Άμα βρούνε μόνοι τους, όποιος θέλει, ο καθένας θα κάνει το κουμάντο του. Μην περιμένουν τη διαφώτιση να έρθει. Τηλεφωνάκια έχουμε, κινητάκια έχουμε, να βρούμε και δωμάτια. Βέβαια. Τα υπόλοιπα θα ανακοινώνται σιγά σιγά. Βασανιστικά. Έλα και φτάσαμε μωρέ. Πάμε. Φτάνουμε και στην πύλια. Να δούμε και ήτανε. Ζέστη κάνει. Και η μπύρα θα τραβάει. Σαν το μαγνήτη. Εδώ είμαστε.